Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το κλειστό δημοτικό κολυμβητήριο του Χαλανδρίου. Βουλιαγμένη κίνευ κήρυση για την προημιτελική φάση του Champions League γυναικών. Διακόπτουμε για λίγο και επιστρέφουμε με τη μεγάλη μάχη. Επιστρέφει ο ήχος στο κολυμβητήριο του Χαλανδρίου. Πάμε να δούμε λίγο τα ρόστερ των δύο ομάδων και στη συνέχεια θα πούμε πολλά περισσότερα για το παιχνίδι. Ξεκινάμε με το ρόστερ της Κίνευ Κύρυση, μιας υπερδύναμης του ευρωπαϊκού γυναικείου πόλου. Οι αθλήτριες έχουν πολύ δύσκολα ονόματα, θα προσπαθήσουμε να τα φέρουμε εις πέρας. Συγχωρέστε μας για οποιοδήποτε λάθος. Με το 1 η Καρνάου, με το 2 η Τζούκοβα, με το 3 η Προκοφέβα, με το 4 η Σιμάνοβιτς, με το 5 η Διατσένκο, με το 6 η Σιριάεβα, με το 7 η Καμαζέα, με το 8 η Κυρλιτσέβα, με το 9 η Ακουσέβα, με το 10 η Σομπολέβα η αρχηγός, με το 11 η Ιβανόβα, με το 12 η Ριζκόβα και με το 13 η Σμίκοβα. Προπονητής ο κύριος Αλεξάνδρ Καμπάνο. Πάμε να δούμε το ρόστερ της Βουλιαγμένης. Με το 1 η Τζόνσον, το 2 Χαραλαμπίδη, το 3 Χιδηριώτη, το 4 Ελληνιάδη, το 5 Κοκκινάκη, το 6 Ξενάκη που είναι και αρχηγός, το 7 η Νίνου, το 8 η Πάτρα, το 9 η Κότσια, το 10 η Διαμαντοπούλου, το 11 η Ράνεη, το 12 η Μαστροκάλου, το 13 η Κοτσιόνη. Προπονήτρια η κυρία Αλεξία Καμένου, assistant coach, βοηθός της, η Κυριακή Λιώση. Αυτά λοιπόν, η Βουλιαγμένη θα αγωνιστεί με τα λευκά σκουφάκια, η Κίνευ Κύρυση με τα μπλε σκουφάκια. Είναι ο δεύτερος προημιτελικός αγώνας, όποια ομάδα επικρατήσει θα περάσει στο Final Four του Champions League για το πόλο γυναικών. Η ρωσική ομάδα είχε επικρατήσει με ένα γκολ διαφορά 11-10. Εάν το παιχνίδι λήξει ισόπαλο η Κίνευ, η ρωσική ομάδα θα πάρει την πρόκριση. Η Βουλιαγμένη πρέπει να νικήσει με δύο γκολ διαφορά. Εσείς πάνω δεξιά στους δέκτες σας θα βλέπετε το σκορ, το συνολικό χρόνο που υπολείπεται, καθώς και το χρόνο της κάθε επίθεσης. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι και ξεκινάει. Η Βουλιαγμένη παίρνει την πρώτη επίθεση μέσα σε πανζουρλισμό από τα παιδιά της Ακαδημίας της Βουλιαγμένης που έχουν έρθει με χαρτάκια, με κομφετί, με σημαιάκια, με καραμούζες, με κόρες, με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε για να βοηθήσουν την προσπάθεια της ομάδας της Βουλιαγμένης να καταφέρει να πάρει μια ιστορική πρόκριση. Η πρώτη επίθεση ήταν ανεπιτυχής για τη Βουλιαγμένη. Στο δοκάρι μπάλα
και επίθεση για την ομάδα του Λεμού. Επιθετικό φάουλ, όπως σφυρίζουν οι διαιτητές της αναμέτρησης. Η Κίνεφ, βγαίνει η Τζόνσον και κλείνει έγκαιρα την αντίπαλό της. Συγχωρέστε μας, αλλά δεν είναι εύκολο από εδώ ψηλά που βρισκόμαστε να βλέπουμε ξεκάθαρα τα σκουφάκια στο δοκάρι στην αντεπίθεση. Το σούτ και επιθετικό φάουλ. Λέμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε πάρα πολύ ψηλά στο κολυμβητήριο. Δεν είναι εύκολο να διακρίνουμε. Ένα όμορφο και μεγάλο γήπεδο, αλλά δεν είναι βολικό για την κάλυψη ενός αγώνα. Είναι βολικό για τους θεατές που βρίσκονται στις εξέδρες, αλλά όχι για εμάς. Εν πάση περιπτώσει, η βουλιαγμένη με την Ράνεϊ. Περνάει μπάλα και το 1-0 για τη βουλιαγμένη. Η αρχηγός, η Ξενάκη, σκοράρει εκπληκτικό γκολ, εκπληκτικό γυριστό. Προβάδισμα για την ελληνική ομάδα, μέσα σε αποθέωση. Η Κίνευ δεν μπορεί. Νέα καλή άμυνα από την βουλιαγμένη. Προσπαθεί η ελληνική ομάδα να χτυπήσει και πάλι στην κόντρα. Έχει μεγάλες πιθανότητες. Είναι ελεύθερη, θα κάνει λάθος και θα της κλέψουνε την μπάλα. Το λάθος το έκανε η Χαραλαμπίδη. Δίστασε. Και ο δισταγμός δεν είναι καλός σύμβουλος. Φεύγει μπάλα από τα κορίτσια της Κίνεφ. Κλείνει Χαραλαμπίδη. Πήδες από την αρχή με 8 δευτερόλεπτα να απομένουν. Απόκρουει η Τζόνσον. Νέα καταπληκτική άμυνα για τη βουλιαγμένη. Και πάλι η ελληνική ομάδα. Επιτίθεται. Φάουλ υπέρ της βουλιαγμένης. Και αποβολή. Με παίχτη παραπάνω η ελληνική ομάδα για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Ευκαιρία να πετύχει και δεύτερο τέρμα. Και θα τα καταφέρει. 2-0. Προβάδισμα 2 τερμάτων. Η Ξενάκη και πάλι ήταν αυτή που σκόραρε. Εντυπωσιακό ξεκίνημα για την ελληνική ομάδα. Άω την μπάλα. Και η βουλιαγμένη σε κοντρά επίθεση. Αποκρού και πάει στο δοκάρι η μπάλα. Χαμένη ευκαιρία για να γίνει το 3-0. Κόντρα επίθεση και η μπάλα δεν έχει περάσει. Καταπληκτική φάση. Η μπάλα με το ψιλοκρεμαστό σουτ δεν πέρασε τη γραμμή. Πρόλαβε την νοητή γραμμή. Πρόλαβε σε χρόνο που έδωσε το δικαίωμα να μην μπει το γκολ.
από Κρούι, τερματοφύλακας της Κίνεφ. Μεγάλη φάση προηγουμένως. Ευτυχώς για τη Βουλιαγμένη δεν τα κατάφεραν, τα καταφέρουν όμως τώρα. Μειώνουν στο σκορ με ένα καταπληκτικό γυριστό. 2-1. Δεν τα καταφέραν λέγαμε στην προηγούμενη φάση, τα κατάφεραν τώρα. Και είναι ευκήρυση μια πολύ μεγάλη δύναμη στον ευρωπαϊκό γυναικείο χώρο του πόλο. Διαμαντοπούλου στην Ξενάκη, μαρκάρεται, διαμαρτύρονται για πέναλτι, δεν θα δοθεί. Τραβάει Χαραλαμπίδη. Πρώτη αποβολή για την ομάδα της Κίνεφ. Χαραλαμπίδη χρεώθηκε την αποβολή με παίχτρια παραπάνω. Η ρωσική ομάδα βγαίνει καταπληκτικά το μπλοκ από την Μαστροκάλου, αν μπόρεσα να δω σωστά. Βγαίνει η άμυνα και η Τζόνσον δίνει στην Λινιάδη, αυτή στην Διαμαντοπούλου. Η Λινιάδη δεν ήταν καλή η πάσα της Διαμαντοπούλου, προλαβαίνει. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Νέα λάθος πάσα. Κλέβει η Κίνεφ, τελείωνε και ο χρόνος. Προσπαθούν να εφηνιδιάσουν. Έξυπνο φάουλ για να σταματήσει την όποια αντεπίθεση πήγαν να βγάλουν οι αθλήτριες της Κίνεφ. Κρουσκόβα δίνει στην Ιβανόβα και αυτή στην Προκοβίεβα με το πιο δύσκολο όνομα. Ξαναπαίρνει την μπάλα στη Φουνταριστό, κλείνουν καλά τα κορίτσια της Βουλιαγμένης, αλλά έχει δοθεί φάουλ. 30 δευτερόλεπτα και πάλι για την Κίνεφ, σταματάει το παιχνίδι, ζητάνε την μπάλα. Σκέφτεται ο διαιτητής με το Delegate. Μπάλα είναι για την Κίνεφ. 1:30 ακόμη για την πρώτη περίοδο. Το παιχνίδι ξεκινά και πάλι. 30 δευτερόλεπτα για την ρωσική ομάδα. Βουλιαγμένη προσπαθεί, Διαμαντοπούλου με νύχια και δόντια προσπαθεί να κρατήσει την φουνταριστή, την Σιμάνοβιτς. Η μπάλα στη Διαμαντοπούλου και η Αλεξία Καμένου ζητεί time out. Διακοπή και επιστρέφουμε. Τελείωσε το time out της Αλεξίας Καμένου. 1:12 για την πρώτη περίοδο. Η Βουλιαγμένη προηγείται με 2-1.
δεν μπορεί να πάρει προβάδισμα 2 γκολ. Και Κίνεφ βγαίνει όμως η τερματοφύλακας της Βουλιαγμένης και αποσοβεί. Επίθεση και πάλι για την Βουλιαγμένη, 25 δευτερόλεπτα. Τα περισσότερα είναι για την ελληνική ομάδα. Διαμαντοπούλου 5 δευτερόλεπτα ακόμη. Πρέπει να σουτάρει και γκολ! Με τη βοήθεια της τύχης η Ελληνιάδη θα σκοράρει. 3-1. Time out για την Κίνεφ Κύρηση, 13 δευτερόλεπτα υπολείπω για την πρώτη περίοδο. Διακόπτουμε και επιστρέφουμε. Το time out έλαβε τέλος, 13 επίθεση, 13 δευτερόλεπτα ακόμη για την επίθεση της ρωσικής ομάδας για να τελειώσει η πρώτη περίοδος, γι' αυτό και δεν βλέπετε το χρονόμετρο της επίθεσης. Πάρε ο λίγο η τερματοφύλακας της Βουλιαγμένης να κρεμάσει την τερματοφύλακα της Κίνεφ. Καταπληκτικά η Τζόνσον, απομένουν 2 δευτερόλεπτα. Δούμε θα προλάβει να κάνει, δεν προλαβαίνει να κάνει τίποτα. Κλάσματα του δευτερολέπτου. Τέλος της πρώτης περίοδου. Βουλιαγμένη Κίνεφ 3-1. Επιστρέφουμε και πάλι στο κολυμβητήριο. Ο ήχος επιστρέφει και πάλι. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει η δεύτερη περίοδος.
Βουλιαγμένη στην πρώτη περίοδο επιβλήθηκε με 3-1. Αν τέλειωνε τώρα το παιχνίδι, η Βουλιαγμένη θα έπαιρνε την πρόκριση. Είπαμε θέλει 2 γκολ διαφορά. Κάτι λέει ο διαιτητής στην προπονήτρια της Βουλιαγμένης. Το παιχνίδι ξεκινά. Πρώτη επίθεση για την Κίνεφ στο δεύτερο 8 λεπτό. Αποβολή. Για την Μαρία Πάτρα. Με παιχτεία λιγότερη Βουλιαγμένη. Τώρα διορθώθηκε το νούμερο 4. Η Ελένη Ελληνιάδη είναι αυτή που πήρε την αποβολή γκολ. Η Τζόνσον δεν μπόρεσε, κάπου βρήκε η μπάλα. Η Ζούφκοβα σκόραρε. Είπαμε, είμαστε πολύ μακριά για να έχουμε καλή οπτική. Η Βουλιαγμένη έχασε την επίθεσή της και εκείνη προσπαθεί να ευνηδιάσει. Παίζει καλή άμυνα η Χαραλαμπίδη. Σταματάει της παίχτρης της ρωσικής ομάδας. Χαραλαμπίδη και πάλι βγαίνει μπροστά στην αντίπαλό της. Μπάλα περνάει ξυστά από την φουνταριστή. Του δίνει μάχη με την Ελληνιάδη. Δεν μπόρεσε να απλώσει καλά το χέρι της. Η Βουλιαγμένη έχει νέα επίθεση. Βουλιαγμένη επιτίθεται. Περνάει μπάλα στη Ξενάκη που απλά και ωραία σκοράρει και πάλι. Καταπληκτική προσπάθεια. Με το έτσι θέλω πήρε την μπάλα. Απέφυγε την αντιπαλό της και σκόραρε. Με λόμπα. 4-1. Out η επίθεση της Κίνεφ. Και πάλι Βουλιαγμένη στην επίθεση. Πλασέ από κουί τερματοφύλακας. Την μπάλα πάει στο δοκάρι. Επίθεση για την Κίνεφ. Αλλαγή κατοχής. Αλλά και πάλι σε Βουλιαγμένη που προσπαθεί και αποκρούει η Ρωσίδα τερματοφύλακας. Αποβολή.
έβαλε τον γκολ άμεσα η Κίνεβ. Τέσσερα, τρία. Πέντε λεπτά ακριβώς για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. Εξαιρετικό φάουλ της Κίνεφ, μπάλα και πάλι αλλάζει κατοχή. Είναι για την ελληνική ομάδα. Πάλι μπάλα στην αρχηγό, διαμαρτύρονται και μάλλον έχουν δίκιο οι φίλαθλοι στις εξέδρες. Έγινε φάουλ στην Ξενάκη. Αποκρούει Τζόνσον. Time out που ζητάει η Αλεξία Καμένου. Το παιχνίδι ξεκινάμε και πάλι μετά το time out της Αλεξίας Καμένου. Βγήκε η άμυνα από τα κορίτσια της Κίνεφ. Προσπαθούν να φύγουν στην κόντρα. Βουλιαγμένη έπαιζε με παίχτρια παραπάνω. Το σκορ είναι 4-3. Κλέβει όμως η Χαραλαμπίδη καταπληκτικά. Τρία και 30 ακόμη. Βουλιαγμένη προσπαθεί, αλλά δεν θα καταφέρει. Και πολύ έξυπνα η Νίνου σταμάτησε με φάουλ την Κίνεφ. Καταλογίζεται φάουλ. Η Αλεξία Καμένου διαμαρτύρεται. Η Στεφανία Χαραλαμπίδη χρεώνεται με τη δεύτερη προσωπική της ποινή. Κακό μαντάτο αυτό. Και ισοφαρίζει η Κίνεφ. 4-4. Το παιχνίδι είναι στα ίσια.
Βουλιαγμένη έχασε το προβάδισμα των δύο γκολ που είχε. Και τώρα το παιχνίδι ξεκινάει και πάλι από την αρχή. Για να δούμε αν τα κορίτσια της ελληνικής ομάδας έχουν τα ψυχικά αποθέματα να πάρουν και πάλι προβάδισμα. Γκολ! Καταπληκτικό γκολ από την Νίνου. Και πάνω που λέγαμε αν έχουν το ψυχολογικό κομμάτι. Πέντε τέσσερα. Τεράστιο παιχνίδι ανάμεσα σε δύο πολύ μεγάλες ομάδες με ευρωπαϊκούς τίτλους. Ενώ ο κόσμος φώναξε και ρυθμικά το όνομα της Ειρήνης Νίνου που σκόραρε προηγουμένως από την περιφέρεια με ένα καταπληκτικό γκολ. Η Ξενάκη, αρχηγός, πήρε την αποβολή, παίχτρια παραπάνω για τις Ρωσίδες. Πρέπει να βγάλει την άμυνα, καταπληκτική απόκριση από την Τζόνσον. 30 καινούρια δευτερόλεπτα, τώρα όπου να είναι θα μπει μέσα. Και οι δύο ομάδες είναι στα ίσια, πρέπει λάθος. Έκανε λάθος η Προκοφίεβα και η Βουλιαγμένη. Και πάλι με 1 και 15 βλέπετε πάνω δεξιά στους δέκτες σας το χρόνο που υπολείπετε. Στην επίθεση Διαμαντοπούλου, Νίνου. Προσποιείται Διαμαντοπούλου, σουτ, καταπληκτική απόκρουση από την Καρνάουξ. Μάχη μεταξύ της Ξενάκη και της Χαντζιέβα που φτάνει πρώτη στην μπάλα. Ξενάκη έρχεται. Αυτό, αν δεν είναι αυτό φάουλ και αποβολή, τότε ποιο είναι? Λάθος των διαιτητών, ξεκάθαρο λάθος. Και η κόντρα συνεχίζεται μεταξύ των δύο αθλητριών. Δώσανε την μπάλα στην Κίνεφ. Πριν ήταν ξεκάθαρη η παράβαση της αθλήτριας της Κίνεφ. Έγινε, τι έγινε, κέρδισε το φάουλ. Αν και έκανε και αυτή φάουλ, κέρδισε το φάουλ. Εν πάση περιπτώσει χρεώθηκε υπέρ της το φάουλ και γύρισε και απόδειξε στο πρόσωπο την Ξενάκη. Σίγουρα ήταν αποβολή για την αθλήτρια της Κίνεφ. Δεν δόθηκε τίποτα. 16 δευτερόλεπτα όλα για την ελληνική ομάδα. 13, 12, 10. Ξενάκη. Της γίνεται φάουλ. Θα αποκλούσει. Έχουμε έντονη μάχη της Ξενάκη με το νούμερο 7 και συνεχίζεται. Συνεχίζεται ακόμη η φάση. Επιτίθεται η Ξενάκη τώρα. Απέναντι στην Χαντζέβα. 5-4 λίγη και το δεύτερο οκτάλεπτο. Διακοπή για λίγα λεπτά και επιστρέφουμε.
Επιστρέφουμε και πάλι στο κολυμβητήριο του Χαλανδρίου. Ξεκινάει η τρίτη περίοδος. Μπάλα είναι και πάλι για την Κίνεφ. Και πετυχαίνει γκολ αμέσως. Ισοπαλία και πάλι στο παιχνίδι. Μέσα σε 13 δευτερόλεπτα η Κίνεφ πέτυχε γκολ με το νούμερο 4, την Σιμάνοβιτς. Και πάλι το παιχνίδι στην ισοπαλία. Για να δούμε που θα μας βγάλει αυτό το τεράστιο ντέρμπι ανάμεσα σε δύο πολύ μεγάλες ομάδες. Υπενθυμίζουμε, με τα λευκά σκουφάκια είναι η Βουλιαγμένη, με τα μπλε είναι η Κίνεφ. Επίθεση για τις Ρωσίδες, χτύπησε η μπάλα πάνω στην Ιβανόβα, πάνω στην πλάτη της. Και ανέκτησε την κατοχή Βουλιαγμένη. Αποβολή για το νούμερο 3, Προκοφίεβα. Ελληνιάδη. Ξενάκη. Προσποιείται. Νίνου. Ξενάκη. Νίνου. Ελληνιάδη. Γκολ! Πάλι προβάδισμα για τον ναυτικό όμιλο Βουλιαγμένης. 6-5. Θα πρέπει να κρατήσει αυτό το γκολ, θα πρέπει να αυξήσει στα 2. Αλλά παίζει απέναντι σε ένα σπουδαίο αντίπαλο, μην το ξεχνάμε. Κίνεφε κύριση. Μια πολύ μεγάλη ομάδα. Επιθετικό φάουλ. Άλλωστε πέρυσι γκολ! Γκολ για την ελληνική ομάδα. Δεν μπόρεσα ούτε να δω το σκουφάκι, ούτε να ακούσω από τα μεγάφωνα ποια σκόραρες, δω συγγνώμη. Κίνεφ κύριση λοιπόν, που είναι η τελευταία πρωταθλήτρια Ευρώπης τα τελευταία 2 χρόνια, και το 17 που νίκησε τον Ολυμπιακό και το 18 που νίκησε τη Σαμπαδέλ. Ο ναυτικός όμιλος Βουλιαγμένης είχε κατακτήσει 2 σερί χρόνια το τρόπαιο, το 9 και το 10. Άρα μιλάμε για 2 ομάδες που έχουν από 2 κατακτήσεις. Επίδεση και πάλι για την ελληνική ομάδα. Απόκρουση στα 0,4 δευτερόλεπτα. Ανανεώνεται το τριαντάρι της επίθεσης.
δύο ομάδες, όπως είδατε, έχασαν από μια επίθεση. Βιλαγμένη δεν μπορεί να σκοράρει. Και εκείνη φέχει τη δική της επίθεση. Δεν μπορεί η ρωσική ομάδα. Έχει 30 δευτερόλεπτα στη διάθεσή της. Αποκρούει και πάλι. Νέα 30 δευτερόλεπτα. 3 και 48 ακόμη. Η Διαμαντοπούλου αποβάλλεται. Καταπληκτικά αποσόβει η Βουλιαγμένη την ευκαιρία που πήγε να δημιουργήσει η Κίνεφ. Το σκορ είναι στο 7-5. Τελειώνει ο χρόνος της επίθεσης. Και εκείνη έφυγε πάλι στο δικό της επιθετικό μισό. Δεν μπορούν να σκοράρουν οι Ρωσίδες. Μπάλα είναι και πάλι για την Κίνεφ. 2 και 39 ακόμη. 7-5 είναι το σκορ. Συνεχόμενα φάουλ από τις παίχτρες της Βουλιαγμένης. Να σπάσουν το ρυθμό της Κίνεφ. Έχει ακόμα χρόνο, 15 δευτερόλεπτα. Προσποιείται υποδειγματική άμυνα μέχρι τώρα. Κοκορομαχία μεταξύ Ελληνιάδη και Σομπόλεβα. Η Ξενάκη ήτανε, το συγγνώμη, δεύτερη απόβολη για την αρχηγό της Βουλιαγμένης. Παίχτρια παραπάνω για τα κορίτσια της Κίνεφ. Πρέπει να βγει οπωσδήποτε αυτή η άμυνα. Μπαίνει τώρα μέσα και πάλι και η μπάλα είναι out. Έβγαλε και αυτή την άμυνα η Βουλιαγμένη, 1 και 57, για να πάει με τουλάχιστον 2 γκολ διαφορά στην ανάπαυλα μεταξύ 3ου και 4ου οκταλέπτου. Αποβολή για την Βουλιαγμένη και time out που ζητάει η Αλεξία Καμένου.
Τελείωσε το time out της Αλεξίας Καμένου. Βουλιαγμένη έχει παίχτρια παραπάνω. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτεί, να ανεβάσει στα 3 τα γκολ της διαφοράς. Υπενθυμίζουμε με τα άσπρα σκουφάκια η Βουλιαγμένη, με τα μπλε η Κίνεφ. Στα ίσια οι δύο ομάδες. Γκολ! 8-5! Αυτό μάλιστα! Υποδειγματική επίθεση με υπομονή. Και έχει διριό τη σκοράρει. Τρία γκολ προβάδισμα για την ελληνική ομάδα. Ένα και 20 ακόμη. Λάθος από τις Ρωσίδες αθλήτρες, αλλά χρεώνεται με φάουλ. Και αποβολή. Μάλιστα. Το νούμερο 11, η Ράνεϊ, αποβάλλεται παίχτρια παραπάνω, 10,5 δευτερόλεπτα με το προβάδισμα της μίας αθλήτριας και σκοράρουν οι Ρωσίδες. Η Τατιάνα Ζούπκοβα σκόραρε. ...58 δευτερόλεπτα ακόμη. Βουλιαγμένη πρέπει να πάει στην ανάπαυλα μεταξύ των οκταλέπων, τουλάχιστον με δύο γκολ διαφορά. Καλό θα ήταν βέβαια να σκοράρει σε αυτή την επίθεση. Έχει 15 δευτερόλεπτα τώρα. Παρά λίγο να κάνουν μια κομπίνα τα κορίτσια της Βουλιαγμένης. Δεν τα κατάφεραν. Και τώρα οι αθλήτρες της Κίνεφ προσπαθούν να εφηνδιάσουν, αλλά έχουν επιστρέψει οι αθλήτρες της Βουλιαγμένης. Δεν θα καταφέρουν να βγάλουν αντεπίθεση. Μπλοκ του Διαμαντοπούλου. 4 δευτερόλεπτα. 3-2. Τελείωσε η επίθεση. Υποδειγματική άμυνα. Έχει τελειώσει, ο χρόνος δεν έχει σφυρίξει κανείς. Απίστευτα λάθη. Απίστευτα λάθη από τη διαιτησία και τη γραμματεία. Τελείωσε ο χρόνος και δεν σφύριξε κανείς. Εκδήλωσε 2-3 δευτερόλεπτα παραπάνω στην επίθεσή της η Κίνεφ. Παρ' όλα αυτά, το οκτάλεπτο τελειώνει, 8-6 για την Βουλιαγμένη. Διακόπτουμε και επιστρέφουμε για την τελευταία περίοδο.
επιστροφή και πάλι ξεκινάει η τέταρτη περίοδος. Βουλιαγμένη προηγείται με 8-6. Σκορ το οποίο της δίνει το πολυπόθετο εισιτήριο για τους 4 του Champions League. Η Κίνεφ θα πάρει την τρίτη σερή κατοχή με το μέρος της. Καταπληκτική η εμφάνιση της τερματοφύλακα σε Βουλιαγμένης. Και γκολ! Γκολ για την ελληνική ομάδα. Βγάζει κι άλλη μία άμυνα η Βουλιαγμένη. Εννέα έξι είναι το σκορ. Και άλλη καταπληκτική άμυνα για την Βουλιαγμένη. Και έχει ευκαιρία να σκοράρει. Φοβερή απόκριση από την Καμανούξ. Και άλλη φανταστική απόκριση από την Τζόνσον. Κρατάει και ροκανίζει λίγο και το χρόνο. Είναι νωρίς να παίξει όμως από τώρα με το ρολόι. 6 λεπτά υπολείπονται. Το βλέπετε πάνω δεξιά στους δέκτες σας. Αποβολή. Λιτσιόβα με το νούμερο 12. Και η Βουλιαγμένη έχει ευκαιρία να πάρει προβάδισμα 4 γκολ. Λάθος πάσα. Σώζει με τα δυσκολίες, αλλά οι δύο ομάδες είναι στα ίσια. 8 δευτερόλεπτα ακόμη. 6-5. Πρέπει να σουτάρει. Δεν μπορεί Ξενάκη. Πολύ ωραία η επίθεση παρόλα τα αυτά της Βουλιαγμένης. Πέντε και 12 ακόμη. Μπάλα περνάει στη Φουνταριστό. Βγαίνει Τζόνσον υποδειγματικά, αλλά χρεώνεται με αποβολή με το νούμερο η Χιντηριώτη. Δεύτερη προσωπική ποινή για τη Χιντηριώτη, που έχει κάνει καλή δουλειά στα μετώπιση της Βουλιαγμένης. Νέα επέμβαση της Τζόνσον. Τεράστια εμφάνιση. Θεωρώ πως μέχρι τώρα είναι η πολυτιμότερη για την ελληνική ομάδα. Έχει κατεβάσει ρολά. Δεν μπορεί η Ελληνιάδη. 4,5 λεπτά.
να παίξει καλά στην άμυνα. Θέλει Βουλιαγμένη στο υπόλοιπο του αγώνα. Όπως και κάνει, νέο κλέψιμο. Επίθεση out. Κερδίζει και πάλι η Βουλιαγμένη. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα και δεν θα μπορείτε στα υπόλοιπα 3 και 30 που απομένουν να βλέπετε το χρόνο. Η Βουλιαγμένη έχει πετύχει ένα γκολ σε αυτή την περίοδο. Έχει ανεβάσει στα 3 τη διαφορά. Παίζει υποδειγματική άμυνα. Αυτό της αρκεί προς το παρόν. Καλό θα ήταν να σκοράρει και στην επίδεσή της. Η Τζόνσον είναι και πάλι παρούσα, μέσα σε αποθέωση. Έχει κατεβάσει η ρολά, ακριβώς 3 λεπτά απομένουν. Αν πετύχει ένα γκολ εδώ, όλα τελείωσαν. Λάθος βιάστηκε η Βουλιαγμένη. 2:42. Φάουλ σωστό από την Ξενάκη. Αποβολή κρεώνεται όμως. Ξενάκη που παίρνει την τρίτη της αποβολή, αν δεν κάνω λάθος. Time out της φωνάζει η Αλεξία Καμένου. Της Ξενάκη δεν ήθελε να χάσει την αρχηγό της, τη φουταριστή της. Προφανώς ούτε η ίδια ήθελε να βγει εκτός. Ήταν λίγο αυστηρή η ποινή που της επιβλήθηκε, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Τρέχει αμέσως η Κότσια, η Νίνου, να την παρηγορήσουν στο μπάγκο. Εκτός με 3 αποβολές πλέον η αρχηγός Ξενάκη, 2:31 ακόμη. Ξεκινά και πάλι. Αλλά κλέβει η Βουλιαγμένη υποδειγματικά. Δύο και 10 ακόμη. Βουλιαγμένη αν σκοράρει τελείωσε την πρόκριση. Παίρνει την αποβολή. Μέσα σε αποθέωση. Για να δούμε. Δεν μπορεί να σκοράρει η Βουλιαγμένη. Ροκάνησε λίγο χρόνο. 1:39 ακόμη. Αν βγάλει την άμυνα, πιστεύω θα είναι το μεγάλο και αδιαφύλλο νίκη το φαβορί, αλλά μην βιαζόμαστε. Μουσική
διορθώθηκε το πρόβλημα με το σκορ. Συγγνώμη, με το χρονόμετρο. Μπορείτε να το βλέπετε στους δέκτες σας. Μειώνει η Κίνεφ. Το νούμερο 12 σκόραρε η Ρισκόβα. 1 και 3 time out από την Αλεξία Καμένου. Τελείωσε το time out. Βουλιαγμένη προηγείται 9-7. Τελευταίο λεπτό του αγώνα, όπως φωνάζει και από τα μεγάφωνα υπεύθυνη για να ενημερώνει τον κόσμο. Πιέζουν οι Ρωσίδες, για να είμαστε πιο ακριβείς. Παίχτες της ρωσικής ομάδας, 11 δευτερόλεπτα, έχει απλωθεί η Βουλιαγμένη, πρέπει να εξαντλήσει το χρόνο. Νέο φάουλ, 43 δευτερόλεπτα υπολείπονται, 4,5 για την Βουλιαγμένη. 2,2 διαμαρτύρονται για αποβολή, θα σηκωθεί, θα σουτάρει, είναι out, 39 δευτερόλεπτα. Αν βγει άμυνα, τέλος. Η Βουλιαγμένη θα είναι στους 4 της μεγάλης αυτής γυναικείας συλλογικής ευρωπαϊκής διοργάνωσης. Μαρκάρα ασφυκτικά και κάπου εδώ το παιχνίδι τελειώνει. 20 δευτερόλεπτα ακόμη. Γι' αυτό και δεν βλέπετε το χρόνο της επίθεσης. Όλα τα δευτερόλεπτα πλέον είναι για τη Βουλιαγμένη, που είναι μεγάλη νικήτρια με 9-7 και πανηγυρίζεται όντως ο κόσμος στην πρόκριση στους 4 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης μέσα σε αποθέωση. Τεράστια νίκη. Πανηγύρια. Βλέπετε στο βάθος αριστερά την Αλεξία Καμένου με τις αθλήτριές της. 9-7, μια τεράστια, μια πανάξια πρόκριση για την ελληνική ομάδα. Η Βουλιαγμένη είναι στους 4 του Champions League. Με ακόμη μεγάλη επιτυχία για τα ελληνικά χρώματα, για την Ελλάδα. Μάλλον θα έχει δύο ελληνικές ομάδες στο Final Four, μιας και ο Ολυμπιακός καλώς εγώ των πραγμάτων θα είναι εκεί. Αποθέωση για τις αθλήτριες του ναυτικού ομίλου Βουλιαγμένης. Μέσα σε εξάλλους πανηγυρισμούς, είπαμε, πολύς ο κόσμος εδώ στο κολυμπητήριο του Χαλανδρίου. Πολλά παιδιά από τις ακαδημίες ήρθαν να συμπαρασταθούν και να οδηγήσουν τα κορίτσια της Αλεξίας Καμένου στην πρόκληση στο Final Four. Αποκαθιλώνει την πρωταθλήτρια Ευρώπης επί 2-7 έτη την Κίνεφ Κύρηση. Τεράστια επιτυχία για την Βουλιαγμένη.
έξαλλα πανηγύρια. Μία ακόμη διάκριση για τον ναυτικό όμιλο Βουλιαγμένης, μία ακόμη διάκριση για το ελληνικό πόλο. Βλέπετε εσείς τα 8 λεπτά 3-1 που μπήκε δυνατά η Βουλιαγμένη και πήρε το προβάδισμα. 2-3 πάτησε η Κίνεφ, 3-2 και πάλι η Βουλιαγμένη, 1-1 το τελευταίο περίοδος. Και τα κορίτσια χειροκροτούν και χειροκροτούνται. Μια πανάξια πρόκριση στις 4 κορυφαίες ομάδες της Ευρώπης για την Βουλιαγμένη. Τώρα φωνάζουν Βουλιαγμένοι, χειροκροτούνται και πάλι. Πολύ μεγάλη εμφάνιση. Μεγάλη στιγμή για την Βουλιαγμένη. Αποθεώνονται και πάλι καθώς περνάνε προς ο μπάγκο που είχαν αφήσει τα πράγματά τους. Βλέπουμε για ακόμη μια φορά τα 8 λεπτά 3-1, 2-3-3, 2-1-1, 9-7 συνολικό σκορ. Η Βουλιαγμένη πήρε την πρόκριση για τις 4 του Champions League Πόλο Γυναικών. Μέσα σε αποθέωση από τον κόσμο της. Κάπου εδώ η ζωντανή μετάδοση έφτασε στο τέλος της. Από όλους όσους εργάστηκαν για να βγει εικόνα και ήχος από το κλειστό κολυμβητήριο του Χαλανδρίου στους δέκτες σας, ευχαριστούμε όσους μείνατε στο κανάλι μας στο Sports On Air. Καλό σας βράδυ!